Στοιχηματίζω ότι δεν είχες ιδέα τι κρύβεται ακριβώς δίπλα στο Τίλμπουργκ. Αυτό το μέρος που βλέπεις από το ντρόουν μου, το Νόρντερμπος, σήμερα μοιάζει με καταπράσινο παράδεισο, αλλά το παρελθόν του θα σε σοκάρει. Πριν από μερικά χρόνια, εδώ δεν υπήρχε ούτε ένα δέντρο. Ήταν μια τεράστια μολυσμένη βιομηχανική περιοχή, όπου τα εργοστάσια κλωστοϊφαντουργίας πετούσαν όλα τα απόβλητά τους. Κι όμως, η φύση έκανε το θαύμα της. Πήρε την εκδίκησή της και μεταμορφώθηκε σε αυτό το απίστευτο σκηνικό με τις κρυφές λίμνες. Αν νομίζεις ότι η Ολλανδία είναι μόνο κανάλια και flat πόλεις, αυτό το βίντεο θα σου αλλάξει τη γνώμη. Ατελείωτο πράσινο, άγρια φύση και μία ηρεμία που σε κάνει να θες να παρατήσεις το κινητό σου τώρα και να τρέξεις εκεί.